Τα πάντα όλα. Εδώ βγάλε με εμένα, με το κορίτσι. Έλα, πού να κοιτάξουμε Με το αγόρι, με το αγόρι. Το αγόρι με το αγόρι. Πού είναι το κορίτσι. Στάραμε σαν την κατοχή που καθόντουσαν οι Γερμανοί. Λίτσα, εσύ τραβά το Βαγγέλη. Μην τραβάς εμάς. Δεν πρόκειται να τον εξαρατείς έτσι. Άσε λίγο το χαμόγελο, Βαγγέλη. Λίγο πιο εδώ, εδώ. Ρε προς τις μηχανές να φαίνονται και οι μηχανές. Έλα γρήγορα πάνω να φάμε, πεινάμε. Εμάς με αυτό το φάγετε σου Χριστιανέ μου, ξέρω δεν σε πιστεύω, μάλλον να πίνει. Και πριν ανέβηκε μέχρι πάνω το κάτω, το φυλάκι έλεγε. Αγόρι μου. Έτσι, κι άλλο. Δεν υπάρχει περίπτωση να χάσει και ο Ηλίας. Δεν υπάρχει περίπτωση να μας έχασε. Δεν υπάρχει περίπτωση να μας έχασε ο Ηλίας. Ο Ηλίας μπορεί να πήγε με τη Λέμς. Στη βόλτα του. Δεν υπάρχει ο Ηλίας να μας χάσει. Ο Ηλίας να μας χάσει. Μας έχασε ή απλά καθυστέρησε μέχρι να. Όχι, ανέβηκε μέχρι πάνω το καταφύγιο λέει και ξανακατέβηκε, ξαναγύρισε μέχρι πίσω. Συγγνώμη. Γιατί είχαμε στρέψει εμείς δεξιά και νόμιζα ότι θα ανέβουμε μέχρι πάνω. Πάμε στο κοιτήκαμε στον δρόμο, δεν βρήκε και πού είναι. Σε ένα τέταρτο είμαστε και θα κοιτώ παιδιά. Κάτσε ρε Παναγιώτη να θέσω. Βασικά αυτό που δεν έχει. Δεν καλύπτει. Και δεν βγάζει το πιο νόμο φωνάτο. Έκανε μια όψη, σε παρακαλώ, τον κύριο Σπύρο. Τώρα δεν δείτε και Λίτσα, κάνε μια θάση ρε Παναγιώτη. Κασπανούλη. Ωραία σου πάει το κάτω. Τι κάνουμε, πάμε. Πάμε. Κομπλέ. Ιδιαίτερα, άμα θα πάω τώρα και μου έρθουν τα οντέμ. Δηλαδή είναι έτσι. Τι φεύγουμε. Πού είσαι.